Όταν η Νίκη Whitehead ήταν μόλις 18 ετών, γέννησε δίδυμα κορίτσια. Τις ονόμασε Τζασμίνια Κανίσια και Τασμία Τζανίσια ή απλά Τζας και Τας για συντομία. Όταν η Νίκη ήταν 25 ετών, γνώρισε τον Ρόμπερτ Χέντ, έναν 55χρονο οδηγό φορτηγού. Η Νίκη και τα κορίτσια μετακόμισαν μαζί του λίγο αφότου άρχισαν να βγαίνουν. Δεν είναι σαφές σε ποιο σημείο έφυγαν οι κόρες της, αλλά πέρασαν μεγάλο μέρος των παιδικών ετών τους με τη φροντίδα της προγιαγιάς τους, Ντέλα Φρέιζερ. Όσο ζούσαν με την Ντέλα, τα κορίτσια ήταν καλές μαθήτριες και συμμετείχαν σε προσκόπους. Η μητέρα τους, Νίκη, ήταν λίγο φάντασμα στη ζωή τους και πήγαινε τυχαία για να επισκεφτεί τα κορίτσια, αλλά δεν είχε μια σταθερή παρουσία στη ζωή τους. Όλα αυτά θα άλλαζαν το 2007. Τα δίδυμα ήταν 13 ετών και η Νίκη ήθελε μια ευκαιρία να γίνει πραγματικά η μαμά τους. Ζήτησε την επιμέλεια της μέσω των δικαστηρίων και το αίτημά της έγινε δεκτό. Αν και, όπως αποδείχτηκε αργότερα, μπορεί να μην ήταν η καλύτερη απόφαση. Οι Τζας και οι Τας παραπονέθηκαν ότι η Νίκη ήταν υπερβολικά ελεγκτική και επίσης υποκριτική απέναντί τους. Όμως, σχεδόν όλα τα παιδιά 13 ετών δεν διαμαρτύρονται για τους κανόνες των γονιών τους. Ωστόσο, οι συγκρούσεις τους γρήγορα κλιμακώθηκαν σε άσχημους τσακωμούς. Έτσι οδηγήθηκαν σε δικαστική παρέμβαση και στα δικαστήρια ανηλίκων. Με όλη την εχθρότητα που επικρατούσε στο σπίτι, η προγιαγιά τους Ντέλα υποβάλλει αίτηση στα δικαστήρια για να ανακτήσει την επιμέλεια. Δυστυχώς, η συμφωνία που κατάφερε η Ντέλα ήταν μόνο προσωρινή. Τις περισσότερες φορές τα δικαστήρια κάνουν κάθε προσπάθεια να κρατήσουν ενωμένες οικογένειες που είναι πρόθυμες να καταβάλουν προσπάθεια και τον Ιανουάριο του 2010 ανέθεσαν για άλλη μια φορά στη μητέρα τους την επιμέλεια των κοριτσιών. Η Ντέλα διαμαρτυρήθηκε για την απόφαση. Οι Τζας και ο Τας διαμαρτυρήθηκαν για την απόφαση. Όμως το δικαστήριο επέμεινε στην απόφασή του να επιστρέψουν τα κορίτσια στη μητέρα τους Νίκη. Ωστόσο, αυτή τη φορά έθεσαν σε εφαρμογή μια δοκιμαστική περίοδο 2 εβδομάδων. Κατά τη διάρκεια αυτής της δοκιμαστικής περίοδου, η Νίκη δολοφονήθηκε. Στις 13 Ιανουαρίου 2010, ένας αστυνομικός έτυχε να περνά με το αυτοκίνητο μέσα από τη γειτονιά όπου ζούσαν, όταν 2 ταλαιπωρημένες νεαρές γυναίκες του έκαναν νόημα να σταματήσει η Τζας και οι Τας ήταν εξαιρετικά αναστατωμένες και δήλωσαν στον αστυνομικό ότι είχαν γυρίσει σπίτι από το σχολείο και βρήκαν τη μητέρα τους νεκρή στην μπανιέρα. Όταν ο αστυνομικός μπήκε στο σπίτι, αμέσως του ήρθε η έντονη μυρωδιά αίματος στον αέρα, αυτή η έντονη μυρωδιά μετάλλου. Γύρω από το σαλόνι και την κουζίνα υπήρχαν λίμνες αίματος. Τόσο πολύ αίμα που είχε πλημμυρίσει το χαλί. Υπήρχαν γραμμές αίματος, όπου το σώμα είχε συρθεί γύρω και μέσα στην μπανιέρα. Αίμα είχε πιτσιλιστεί στους τοίχους, τα έπιπλα και την οροφή. Ο αστυνομικός είπε ότι ήταν μακράν ο χειρότερος τόπος εγκλήματος στον οποίο είχε μπει ποτέ. Βρήκε τη Νίκη στην μπανιέρα. Εκεί ακριβώς που είπαν τα κορίτσια ότι θα είναι. Ο Νίκη είχε μαχαιρωθεί 50 φορές. Οι πνεύμονές της τρυπήθηκαν, οι φλέβες της κόπηκαν και ο νοτιαίος μυελός της τραυματίστηκε. Την είχαν επίσης δαγκώσει και γρονθοκοπήσει. Οι Τζας και οι Τας έδειχναν εμφανώς αναστατωμένες κατά τη διάρκεια της ανάκρισης. Οι αστυνομικοί ήταν παρήγοροι και προσπάθησαν να ηρεμήσουν τα έφηβα κορίτσια. Τα δίδυμα περιέγραψαν τον τόπο του εγκλήματος στον οποίο μπήκαν σαν κάτι που είχαν δει μόνο σε τηλεοπτική εκπομπή. Αρχικά οι αστυνομικοί τις πίστεψαν. Όμως, καθώς ερευνήθηκε ο τόπος του εγκλήματος, δεν μπόρεσαν να βρουν σημάδια θράψης τζαμιών ή παραβίασης εισόδου, κάνοντάς τους να πιστέψουν ότι η Νίκη γνώριζε τον δολοφόνο της. Ο ιατροδικαστής είπε μάλιστα ότι έμοιαζε με έγκλημα πάθους. Αυτό αμέσως άλλαξε την κατεύθυνση της έρευνας. Αποφάσισαν να χωρίσουν τα κορίτσια που ανέκριναν μαζί. Μόλις χώρισαν οι detective άρχισαν να αμφιβάλλουν για τις ιστορίες τους. Οι ιστορίες τους άρχισαν να αναπτύσσουν ασυνέπειες και ο τρόπος για το τι ακριβώς συνέβη άρχισε να αλλάζει. Ήταν εύκολο να επιβεβαιωθεί ότι τα κορίτσια δεν ήταν στο σχολείο όλη την ημέρα. Τα κορίτσια φορούσαν γάντια. Ήταν Ιανουάριος και κρύο έξω, αλλά ακόμα και στην αίθουσα ανακρίσεων
Η Τζας και η Τας τα φορούσαν. Οι αστυνομικοί τους ζήτησαν να βγάλουν τα γάντια τους. Και ήταν πραγματικά έκπληξη να βρουν γρατσουνιές και σημάδια δαγκώματος να καλύπτουν τα χέρια τους. Ωστόσο, τα κορίτσια έδωσαν γρήγορα μια εξήγηση. Ισχυρίστηκαν ότι οι γρατζουνιές πιθανότατα προήλθαν από τσακωμούς μεταξύ τους. Ισχυρίστηκαν επίσης ότι και οι δύο αντιμετώπισαν ήταν νευρικές και ότι το δάγκωμα των χεριών τους έφερε κάποια ηρεμία. Οι εξηγήσεις θα μπορούσαν να ήταν αληθινές. Τα κορίτσια ήταν γνωστό ότι τσακώνονται και μερικοί άνθρωποι δαγκώνουν τον εαυτό τους ή κόβονται για να νιώσουν ένα είδος απελευθέρωσης. Δεν μπορούσαν να πούν ότι η εξήγηση των κοριτσιών ήταν ψέμα ή να τα κάνει να νιώθουν άσχημα για τους λόγους που είπαν, έτσι απλώς συνέχισαν την έρευνά τους μέσω άλλων πηγών. Στα κορίτσια επετράπη να πάνε με την τέλα και συνέχισαν να αρνούνται οποιαδήποτε ανάμειξη. Συλλέχτηκε αίμα από τον τόπο του εγκλήματος και εξετάστηκε το DNA. Ο φίλος της Νίκη δεν είχε εμπλοκή, το DNA του δεν τέριαζε. Όμως το DNA δημιούργησε ένα τέριασμα. 3 άνθρωποι για την ακρίβεια, Νίκη, Τζας και Τας, ήταν παρόντες στη στιγμή της δολοφονίας της μητέρας τους. Τον Μάιο του 2010, 4 μήνες μετά το θάνατο της Νίκη, τα 16χρονα δίδυμά της συνελήφθησαν και κατηγορήθηκαν για ανθρωποκτονία, ψευδείς δηλώσεις και κατοχή μαχαιριού κατά τη διάρκεια εγκλήματος. Οι αστυνομικοί είχαν τοποθετήσει μικρόφωνα στα αυτοκίνητα της αστυνομίας σε περίπτωση που τα κορίτσια έλεγαν οτιδήποτε ενοχοποιητικό μετά τη σύλληψη. Τα κορίτσια ήταν θυμωμένα, σχεδόν χλέβαζαν την αστυνομία. Η Τζας ρωτούσε συνέχεια για τα σημάδια από δαγκώματα. Η Τας αναρωτήθηκε γιατί συνελήφθη αν δεν είχαν βρει ένα δολοφονικό όπλο με τα δακτυλικά της αποτυπώματα πάνω του, προκαλώντας τους ακόμη να το βρουν. Το 2014, τα δίδυμα τελικά ομολόγησαν την ενοχή τους αποδεχόμενοι μια συμφωνία για μικρότερη κατηγορία. Καταδικάστηκαν σε 30 χρόνια φυλάκιση και στάλθηκαν σε διαφορετικές φυλακές για να εκτίσουν την ποινή τους. Τώρα που η αλήθεια αποκαλύφθηκε, μπορούσαν να πούν τι πραγματικά συνέβη εκείνη την κρύα και αιματηρή μέρα του Ιανουαρίου. Οι Τζας και οι Τας ξύπνησαν αργά για το σχολείο. Πάλι μάλωναν με τη μητέρα τους για το ότι άργησαν. Είπαν ότι η μητέρα τους παραπονέθηκε ότι δεν ακολούθησαν τους κανόνες της και ότι ήταν θυμωμένη. Ισχυρίστηκαν ότι άρπαξε μια κατσαρόλα και προσπάθησε να τις χτυπήσει με αυτή. Κάποια στιγμή άρπαξε ένα μαχαίρι και άρχισε να τις απειλεί καθώς φώναζε. Η Τζας είπε ότι η μητέρα της έπεσε και άρπαξε την κατσαρόλα και χτύπησε τη μαμά της με αυτή. Η Τζας είπε όταν η Νίκη έπεσε, όρμηξε στο στήθος της και τη δάγκωσε. Στη συνέχεια, η Τζας άρπαξε ένα βάζο και το έσπασε πάνω από το κεφάλι της Νίκη, ώστε να σταματήσει να τη δαγκώνει. Και τα 2 κορίτσια άρχισαν να γρονθοκοπούν τη μητέρα τους. Αλλά εκείνη εξακολουθούσε να αντιστέκεται, να τα γρατζουνάει και να προσπαθεί να τους δαγκώσει τα χέρια. Τότε η Τας άρπαξε το μαχαίρι από τον πάγκο και άρχισε να μαχαιρώνει τη Νίκη. Τελικά, η Τζας άρπαξε το μαχαίρι από την αδερφή της και μαχαίρωσε τη μητέρα της μερικές ακόμη φορές. Μετά έσυραν το σώμα της μαμάς τους στο κύριο μπάνιο και την έβαλαν στην μπανιέρα. Η Νίκη ήταν ακόμα ζωντανή εκείνη τη στιγμή. Τα κορίτσια είπαν ότι τους φώναζε για το πόσο τις μισούσε και ότι θα πήγαιναν φυλακή για αυτό που τις έκαναν. Δεν μπόρεσε να τεκμηριωθεί πόση ώρα βρισκόταν στην μπανιέρα προτού οι Τζας και οι Τας σηκώσουν τον αστυνομικό που περνούσε. Θα μπορούσαν να καλέσουν την αστυνομία ανα πάσα στιγμή, αλλά φαίνεται ότι ήθελαν να βεβαιωθούν ότι ήταν νεκροί και ότι δεν θα μπορούσε να γίνει ανάνυψη ή να παρασχεθεί κάποια βοήθεια. Η γιαγιά τους, η Ντέλα, συνέχισε να στέκεται δίπλα στις δυσέγγονές της, περιγράφοντάς τις ως αγαπημένα κορίτσια. Αλλά οι φίλοι της Νίκη διαφώνησαν και είπαν ότι δεν ήταν καθόλου σοκαρισμένοι από αυτό που έκαναν τα κορίτσια. Θα μπορούσαν πραγματικά οι Τζας και οι Τας να ήταν τόσο διαφορετικοί ανάλογα με το αν ζούσαν με τον Ντέλα ή τη Νίκη. Η συμβίωση με τη μαμά τους έβγαζε πραγματικά το κακό μέσα τους. Ή απλώς η προγιαγιά τους αρνήθηκε να το δει. Όλοι έχουμε ένα οριακό σημείο, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι όλοι θα διαπράξουμε φόνο όταν το φτάσουμε. Η μητρόκτονία είναι αρκετά σπάνια.
Ο φόνος μιας μητέρας στα χέρια των δικών της παιδιών. Στην πραγματικότητα, λιγότερο από το 1% όλων των ανθρωποκτονιών σχετίζονται με μητροχτονίες. Και τις περισσότερες φορές όταν οι μητέρες σκοτώθηκαν από έναν γιο. Τι έκανε λοιπόν 2 16χρονες κόρες όχι μόνο να σκοτώσουν τη μητέρα τους, αλλά να το κάνουν με τόσο βίαιο και βάναυσο τρόπο? Μπορεί να μην μάθουμε ποτέ τι ακριβώς συνέβη παρά μόνο την ιστορία που λένε τα δίδυμα. Τα νούμερα για τα παιδιά που κακοποιούνται σωματικά ή ψυχολογικά κάθε χρόνο είναι συγκλονιστικά. Ωστόσο, υπάρχει πολύ λίγη έρευνα για το πώς οι γονείς ζουν σε σπίτια με εφήβους που τους κακοποιούν. Ξέρουμε ότι υπάρχει και ξέρουμε ότι ακούγεται ότι η σχέση μεταξύ της Νίκη και της Jazz και της Stace ήταν βίαιη και χαοτική. Αυτό που δεν θα μάθουμε ποτέ πραγματικά είναι ποιος ήταν ο πραγματικός θύτης σε αυτή τη θλιβερή ιστορία που τελείωσε με μια τόσο ασυνήθιστη δολοφονία.